Η εκδήλωσή μας έχει κεντρικό θέμα ίδιες αξίες, νέες προκλήσεις, νέες ιδέες. Αποτελεί μια σημαντική ευκαιρία της εταιρείας να μοιραστεί το όραμά της για το αύριο, αλλά και τις βασικές στρατηγικές κατευθύνσεις που σηματοδοτούν τα άλματα ανάπτυξης που επιχειρούνται στην ασφαλιστική αγορά. Πάντα συνεργατικά, πάντα με πίστη στις θεμέλιες αξίες, πάντα όμως και με αποτελεσματικότητα. Γι' αυτό και σήμερα θα είμαστε συμμέτοχοι όχι μόνο στην επιγραμματική ανασκόπηση της πορείας της συνεταιριστικής, αλλά και στην αποκάλυψη του νέου προσώπου της εταιρείας, της νέας εικόνας που θα αποτελέσει την αιχμή της εξέλιξής της. Μαζί θα γυρίσουμε σελίδα. Καθώς όλοι είμαστε κοινωνοί της φιλοσοφίας της εταιρείας και της επιδεκαετίες επιχειρήν της, θεωρούμε ιδιαίτερα σημαντικό το κοινωνικό στίγμα για τη χώρα μας. Θα ήθελα λοιπόν σε αυτό το σημείο να προσκαλέσω με μεγάλη χαρά στο βήμα τον κύριο Κωνσταντίνο Καραμανλή, πρώην Πρωθυπουργό και πρόεδρο της ΕΚΕ ΑΕ, να απευθύνει τον χαιρετισμό του. Παρακαλώ. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, ως πρόεδρος του ομίλου της ΕΚΕ, του μεγαλύτερου εκ των Ελλήνων μετόχων της συνεταιριστικής ασφαλιστικής, σας καλωσορίζω στη σημερινή εκδήλωση. Σας ευχαριστώ που μοιράζεστε μαζί μας μια σημαντική, θα έλεγα, ιστορική στιγμή για την εταιρεία. Ένα βήμα, ένα μεγάλο βήμα προς το μέλλον που σηματοδοτεί τον εξυγχρονισμό της. Βήμα τολμηρό που πιστοποιεί την ευελιξία με την οποία κινείται στο νέο, πολύ ανταγωνιστικό ασφαλιστικό αλλά και ευρύτερα οικονομικό περιβάλλον. Και όλα αυτά χωρίς καμιά έκπτωση στις αρχές και τις αξίες με τις οποίες πορευόμαστε από το 1947. Για τις λεπτομέρειες αυτής της σημαντικής αλλαγής, την οποία με όραμα, με αποφασιστικότητα προχωράει η συνεταιριστική ασφαλιστική, θα σας μιλήσουν στη συνέχεια ο πρόεδρος της εταιρείας, ο κύριος Αλέκος Κοντός, και ο Γενικός Γραμματέας, ο κύριος Ζορμπάς. Την πλευρά μου θα μου επιτρέψετε να εστιάσω σε δύο σημεία. Πρώτον, στην ταυτότητα και τα διαπιστευτήρια της εταιρείας, της συνεταιριστικής. Μιλάμε για μια επιχείρηση ελληνική, μικρή σε μέγεθος, αλλά υγιή και φιλόδοξη. Μια επιχείρηση δυναμικά αναπτυσσόμενη με εξαιρετικές προοπτικές, που πληρεί όλες τις προϋποθέσεις να ανταγωνιστεί με επιτυχία τις ιδιωτικές εταιρείες του ασφαλιστικού κλάδου. Ενεργή σε κάθε πεδίο ασφάλισης, παρούσα σε κάθε γωνιά της Ελλάδας ως διαχειριστής κινδύνων, ως πάροχος ασφαλιστικής κάλυψης, ως επενδυτής. Με την επανατοποθέτησή της στο συνεχώς μεταβαλλόμενο ασφαλιστικό περιβάλλον, η συνεταιριστική μπορεί να συμβάλλει ουσιαστικά στην εθνική προσπάθεια για δυναμική, βιώσιμη ανάπτυξη και ευημερία. Την ίδια στιγμή αναδεικνύει όλα όσα προσφέρει μια ασφαλιστική εταιρεία με ανθρώπινο πρόσωπο, λειτουργώντας ως υπόδειγμα επιχειρηματικού μοντέλου, που τιμά και αξιοποιεί τις αρχές και τις αξίες του συνεργατισμού, ασκώντας σύγχρονη, συνετή διαχείριση, που αντιμετωπίζει με αυτοπεποίθηση τις νέες ανάγκες που προκύπτουν στην αγορά, που προχωρά με ευελιξία στις αλλαγές που αυτές απαιτούν. Η δεύτερη επισήμανση αφορά στην ιδιαίτερη σχέση που η εταιρεία διατηρεί από την ίδρυσή της με τον παραγωγικό ιστό της χώρας, τον πρωτογενή τομέα για την ελληνική περιφέρεια. Ως επιχείρηση της κοινωνικής οικονομίας με σημαντικές και επιτυχημένες ελληνικές και διεθνείς συνεταιριστικές επιχειρήσεις να απαρτίζουν την μετοχική της σύνθεση,
η συνεταιριστική ήταν και είναι αρρωγός στις συλλογικές δράσεις των παραγωγών στην Ελλάδα, στηρίζοντάς τους γρήγορα, δίκαια, αποτελεσματικά στις όποιες δυσκολίες αντιμετωπίζουν. Κυρίες και κύριοι, ζούμε σε ένα περιβάλλον έντονης διεθνούς αστάθειας. Η αλληλουχία κρίσεων με παγκόσμιο αντίκτυπο έχει διαμορφώσει σκηνικό αβεβαιότητας και ανασφάλειας στην κοινωνία. Σταχυολογώ, παγκόσμια χρηματοπιστωτική κρίση, πανδημία, πόλεμος στην Ουκρανία, ενεργειακή κρίση, πληθωρισμός και ακρίβεια, σύγκρουση στη Μέση Ανατολή. Την ίδια στιγμή εξελίσσεται και η μητέρα των κρίσεων, η κλιματική κρίση. Τρομακτικές τις συνέπειες πλήττουν ολόκληρο τον πλανήτη. Ακραία καιρικά φαινόμενα, φυσικές καταστροφές, λειψιδρία, ερημοποίηση. Τις βιώσαμε κι εμείς με τρόπο δραματικό πρόσφατα με τις πλημμύρες στη Θεσσαλία, τις καταστροφικές πυρκαγιές στην Εύβοια, τον Εύρο, την Αττική. Κυρίες και κύριοι, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι αυτή η νέα πραγματικότητα δοκιμάζει και πιέζει τις αντοχές νοικοκυριών, παραγωγών και επιχειρήσεων. Σε αυτή την συγκυρία, τη δύσκολη συγκυρία, ο ασφαλιστικός πυλώνας καλείται να παίξει το ρόλο του εγγυητή της σταθερότητας, ώστε να εμπεδωθεί κλίμα αισιοδοξίας και προοπτικής. Και αυτό βεβαίως αφορά πρωτίστως το πρωτογενή τομέα. Το τονίζω σε κάθε ευκαιρία που μου δίνεται. Στην περιφέρεια χτυπάει η καρδιά της Ελλάδας. Η στήριξή της είναι εθνική υπόθεση. Ο αγροτικός κόσμος πρέπει να παραμείνει, να εργαστεί και να επενδύσει στη γη του. Και για να επιτευχθεί αυτό, χρειάζεται να διασφαλιστεί ένα βιώσιμο μέλλον. Με βέβαιος ότι η τόλμη και η διορατικότητα με την οποία η συνεταιριστική ασφαλιστική αντιμετωπίζει τις σύγχρονες προκλήσεις θα δικαιωθούν σύντομα. Και θα επιβεβαιώσουν ότι οι νικητές δεν μπορεί να είναι εκείνοι που παραμένουν στάσιμοι και παθητικοί. Είναι αυτοί που με σεβασμό στην ιστορία τους τολμούν να γυρίσουν σελίδα και να μπουν δυναμικά στη νέα εποχή. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πρώην Πρωθυπουργέ, για την τιμητική παρουσία σας και το αποτύπωμα στην εκδήλωσή μας. Η σημερινή εκδήλωση καταγράφει την επιτυχή πορεία της συνεταιριστικής ασφαλιστικής, αλλά γιορτάζει και την έμπρακτη δέσμευσή της στη συνεχή εξέλιξη με νέες ιδέες και καινοτομίες σε ένα άρτιο πλαίσιο λειτουργίας. Κύριε Υπουργέ Ανάπτυξης, κύριε Σκρέκα, θα σας παρακαλούσα να μας τιμήσετε με το δικό σας μήνυμα. Κύριε Πρώην Πρωθυπουργέ και Πρόεδρε της ΕΚΕ, αγαπητοί Πρόεδρε, φίλες και φίλοι, καλοί φίλοι, από τα παλιά με πολλούς από εσάς έχουμε συνεργαστεί γιατί ένα φεγγάρι μαζί με τον Γενικό Γραμματέα το σημερινό του Υπουργείου Ανάπτυξης βρεθήκαμε να παλεύουμε μαζί για να δώσουμε λύση στα προβλήματα του πρωτογενού τομέα και με κάνει ιδιαίτερα χαρούμενο το ότι σας συναντώ ξανά. Να ευχηθώ καταρχήν καλή χρονιά με υγεία σε εσάς και τις οικογένειές σας. Και θα πω και ένα πιο ειρηνικό, ένα ειρηνικό μάλλον 2024. Γιατί πολύ σωστά ο πρώην Πρωθυπουργός, ο κ. Καρμαλής, ανέφερε ότι μπορούμε ως κυβέρνηση να δουλέψουμε για να διασφαλίσουμε ένα πολιτικό περιβάλλον και αυτό το κάναμε. Στις προηγούμενες εθνικές εκλογές καταφέραμε να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού και να έχουμε μια καθαρή τετραετία μπροστά, χωρίς προβλήματα πολιτικά. Μπορούμε να παλέψουμε και να πετύχουμε ένα σταθερό οικονομικό περιβάλλον. Και γι' αυτό δουλέψαμε και δουλεύουμε. Και βλέπουμε ότι η Ελλάδα το 2023 ανακηρύχθηκε από το Economist ως η χώρα της χρονιάς σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη, με την αξιολόγηση που έκανε αυτό το έγκυρο διεθνές περιοδικό μεταξύ των 35 πλουσιότερων χωρών στον κόσμο, αφήνοντας πίσω την Αμερική, την Κορέα, την Ιαπωνία και άλλες χώρες. Λίγα πράγματα μπορούμε να κάνουμε για να διασφαλίσουμε την ειρήνη στην ευρύτερη
γειτονιά ή και σε άλλες περιοχές του πλανήτη που είναι όμως πολύ κοντά, πολύ πιο κοντά από ό,τι νομίζουμε. Η απόσταση μεταξύ Αθηνών και Ουκρανίας, εκεί που είναι το θέατρο των επιχειρήσεων, είναι συγκρίσιμη με την απόσταση μεταξύ Αθήνας και Κρήτης, για να έχουμε μία εικόνα. Και βεβαίως τα προβλήματα τα οποία έχουμε στη Γάζα και αλλού. Και φυσικά, μάλλον δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα για να αντιμετωπίσουμε τους κινδύνους και τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης σε ό,τι αφορά την πρόγνωση ή σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση του καιρικού φαινομένου αυτού καθεαυτού. Μπορούμε να κάνουμε πολλά όμως, ώστε να υπολογίσουμε τον κίνδυνο, να αναλύσουμε τον κίνδυνο και τις επιπτώσεις που αυτός μπορεί να φέρει από ένα καιρικό φαινόμενο και να διαχειριστούμε τον κίνδυνο. Αυτό κάνετε εσείς. Αυτό κάνει η συνεταιριστική ασφαλιστική. Και αυτό εμείς ως εποπτεύων Υπουργείο θέλουμε να σας βοηθήσουμε να το κάνετε καλύτερα μέσα από επενδύσεις και βεβαίως και μέσα από τον εταιρικό μετασχηματισμό που παρουσιάζεται σήμερα και για το οποίο θα ήθελα να σας χαρώ. Βεβαίως υπάρχει μια ιστορία που κυκλοφορεί μεταξύ των ασφαλιστών. Είναι μάλλον δύο φίλοι. Συζητάει ένας φίλος με τον άλλον και λέει ότι χθες βρήκα ένα ασφαλιστήριο συμβόλαιο για το αυτοκίνητό μου, φανταστικό. Μόλις 10 ευρώ. Ρωτάει ο άλλος, καλά, 10 ευρώ ασφαλιστήριο συμβόλαιο για το αυτοκίνητο, τι ασφαλίζει? Με ασφαλίζει από το μάτι. Τι θέλω να πω? Ότι δεν γίνεται χωρίς σοβαρές επενδύσεις να μπορείς να προσφέρεις ασφάλεια, πραγματική ασφάλεια απέναντι στους κινδύνους. Εμείς πρέπει από εδώ και πέρα τον ασφαλιστή να τον έχουμε πιο κοντά από ότι έχουμε και το γιατρό ή το λογιστή μας. Εξαιτίας της αντιμετώπισης, μάλλον της διαχείρισης κινδύνων τα οποία βρίσκονται στη ζωή μας. Κίνδυνοι που έχουν να κάνουν με την ασφάλεια υγείας, με την ασφάλεια ζωής, με την ασφάλεια στις επιχειρήσεις και στο επιχειρήν, με την ασφάλεια που έχει να κάνει με την αντιμετώπιση, όπως είπα, των καιρικών φαινομένων. Πρόσφατα δώσαμε κίνητρα, μειώσαμε το ένφια για τους ιδιοκτήτες εκείνων των ακινήτων που θα προχωρήσουν σε μια ασφάλιση του σπιτιού τους ή του κτηρίου από φυσικές καταστροφές. Πολύ πρόσφατα προχωρήσαμε σε μια νέα ρύθμιση και καταστήσαμε υποχρεωτική την ασφάλιση ιδιωτικών επιχειρήσεων με τζίρο πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ ανά έτος απέναντι σε έκτακτα καιρικά φαινόμενα, σε φυσικά καιρικά φαινόμενα. Και αυτό θα το προχωρήσουμε και ήδη ετοιμάζουμε μια αδέσμη μέτρων Υπουργείο Ανάπτυξης, Υπουργείο Οικονομικών και άλλα συναρμόδια υπουργεία, όπως για παράδειγμα το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης, για να προχωρήσουμε σε εκείνα τα απαραίτητα μέτρα και ρυθμίσεις, ώστε να ενισχύσουμε τον κλάδο και τελικά να κάνουμε πιο ασφαλή την οικονομική και την κοινωνική ζωή εδώ στον τόπο μας. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι θα είμαστε δίπλα σας. Δεν θα πω πολλά για το συνεταιριστικό κίνημα. Πιστεύω ότι η Ελλάδα, λόγω μεγέθους, ο μόνος τρόπος να διασφαλίσει υψηλούς ρυθμούς βιώσιμης ανάπτυξης είναι μέσα από συνεργασίες και μέσα από τα συνεργατικά σχήματα, εκεί που δεν υπάρχουν πολύ μεγάλες επιχειρήσεις, όπως για παράδειγμα στον πρωτογενή τομέα, ή μέσα από συγχωνεύσεις και συνεργασίες εκεί που έχουμε μεγαλύτερες επιχειρήσεις, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να αποκτήσουμε τον κρίσιμο όγκο, την κλίμακα που θα μας κάνει να είμαστε πολύ πιο ανταγωνιστικοί στο διεθνές περιβάλλον. Και αυτό ετοιμαζόμαστε να κάνουμε και μέσα από το νέο αναπτυξιακό νόμο που θα ανακοινώσουμε τους επόμενους 2 μήνες, μέσα από ένα νέο αναπτυξιακό καθεστώς, όπου θα πρημοδοτούμε και θα ενισχύουμε και θα προτεραιοποιούμε εκείνες επιχειρήσεις που πέρα από κρίσιμους στρατηγικούς τομείς στους οποίους θα δουλεύουν και λειτουργούν, θα προχωρήσουν σε συγχωνεύσεις, έτσι ώστε πραγματικά στην Ελλάδα να δημιουργήσουμε εθνικούς πρωταθλητές. Και οι συνεταιρισμοί, κύριε Πρόεδρε, μπορεί να αποτελέσουν εθνικούς πρωταθλητές για τη χώρα μας. Καλή χρονιά και πάλι σε όλους. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Εγώ δεν χρειάζεται να επιστρέψω στο πόντιουμ, γιατί στο σημείο αυτό έχω τη μεγάλη χαρά να καλέσω στο βήμα τον πρόεδρο του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Αθηνών, τον κύριο Γιάννη Χατζηθεοδοσίου, για το δικό του χαιρετισμό. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, κύριε Πρόεδρε Πρωθυπουργέ, θεωρώ μεγάλη χαρά και τιμή το ότι ένας άνθρωπος του μεγέθους σας μπορεί σήμερα να ηγείται τη ΣΕΚΕ και θέλω να πω ένα μεγάλο μπράβο στον αγαπητό φίλο τον κύριο Κοντό για αυτή την πολύ σημαντική εκδήλωση που κάνει. Κύριε Ζορμπά, κύριε Υπουργέ,
Για τον κύριο Σκρέκα επίσης είναι πολύ καλό ο υπουργός να είναι και ένας άνθρωπος της αγοράς. Άρα τουλάχιστον είναι βέβαιο ότι όταν μιλάμε καταλαβαίνετε τι λέμε. Γιατί έχουμε συναντήσει και υπουργούς που δεν καταλαβαίνουν τι λέμε. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό για τις όποιες επαφές έχουμε. Αγαπητοί συνάδελφοι ασφαλιστές, θέλω να σας πω ότι για μένα είναι πολύ τιμητικό που είμαι σήμερα εδώ, γιατί έχω συνδέσει ένα μεγάλο μέρος της ζωής μου με τη συνεταιριστική ασφαλιστική. Αλλά πριν ήθελα να πω κάτι το οποίο πραγματικά με εντυπωσίασε, που είπε ο κ. Κοντός ότι έχει χρηματίσει στα νιάτα του και ασφαλιστής, και αυτό το θεωρώ πολύ σημαντικό, με τσάντα. Και νομίζω είναι ευκαιρία να σας πω ότι δεν ξέρω πόσοι γνωρίζουν ότι ένας από τους πολύ μεγάλους ασφαλιστές ήταν και ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Το 1929 ήταν και αυτός ασφαλιστής. Και βεβαίως πρέπει να πω ακόμη ότι θα πρέπει σήμερα να μνημονεύσουμε ότι η ύπαρξη συνεταιριστικής ασφαλιστικής οφείλεται σε έναν πολύ μεγάλο συνεταιριστή, στον Αλέξανδρο Μπαλτατζή, που το 1979 τόλμησε να δημιουργήσει μια ασφαλιστική επιχείρηση που τότε ήταν η ανάγκη των αγροτών. Οι αγρότες είχαν τεράστιο θέμα, θέλανε μια ασφαλιστική εταιρεία που μπορεί να τους βοηθάει και ουσιαστικά η συνεταιριστική έγινε γι' αυτό. Στην πορεία της, βέβαια, η συνεταιριστική ασφαλιστική άλλαξε. Μεγάλο σημείο κομβικό ήταν το ότι ουσιαστικά κάπου στα μέσα της δεκαετίας του 90 ήρθαν πολύ μεγάλοι όμιλοι του εξωτερικού, τεράστιες ασφαλιστικές εταιρείες και εξαγόρασαν μεγάλο μετοχικό κεφάλαιο, αποδεικνύοντας το πόσο υγιής επιχείρηση ήταν και πόσο πραγματικά πιστεύαν στην εταιρεία αυτή. Θυμάμαι τότε, Δημήτρη μου, να λέω ότι είχαμε και δύο μαύρα μαλλιά, τώρα μας ξαναβλέπω, αλλά θυμάμαι για τη σχέση μας με τον κύριο Ζεμπάιν από το 1992. Είναι κοντά 43 χρόνια και σκέφτομαι ότι από τα 45 χρόνια, τα 33, είχα μια σύνδεση με την εταιρεία. Κυρίες και κύριοι, καμιά φορά πρέπει να θυμόμαστε ότι προσωπικά έχω δημιουργήσει όντως μια πολύ μεγάλη ασφαλιστική επιχείρηση, τη μεγαλύτερη στη χώρα. Όμως τα διδάγματα τα πήρα στη συνεταιριστική ασφαλιστική. Από το 1992 είχα μια σχέση με την εταιρεία. Είχα την τιμή ο αείμνηστος, ο πεταλωτής, να με έχει τοποθετήσει σε διάφορες πολύ σημαντικές θέσεις και μία από αυτές, κύριε Κοντέ, ήταν και ήμουν διευθύνων σύμβουλος του πρακτορείου της Ξάνθης, του πρακτορείου της ΕΚΕ. Και έτσι είχα τη χαρά να δω αυτή την ανάπτυξη της εταιρείας μέσα από την εταιρεία, μιας εταιρείας που πραγματικά θα έλεγα, όπως πολλές φορές έχω πει στον φίλο μου τον Δημήτρη Ζορμπά, οι ασφαλιστικές εταιρείες υπάρχουν για να αποζημιώνουν. Είναι μια επιχείρηση και υπουργέ η οποία ποτέ μα ποτέ δεν θα ακούσει παράπονο από πελάτη γιατί δεν αποζημιώθηκε στην ώρα του και σωστά. Και το λέω αυτό γιατί, όντως έχοντας μια επιχείρηση με 30 ασφαλιστικές εταιρείες, εγώ ό,τι περιουσιακό στοιχείο έχω δικό μου, της εταιρείας, της οικογένειάς μου, είναι ασφαλισμένο στη συνεταιριστική ασφαλιστική. Και είναι γιατί πραγματικά το αξίζει, γιατί πραγματικά ποτέ μα ποτέ, γιατί και εγώ πελάτη σημαίνει κάποιο από εμά, δεν είχα ποτέ κανένα πρόβλημα. Πρέπει να πω ότι ουσιαστικά με πρόλαβε λίγο ο κύριος Υπουργός, αλλά νομίζω ότι σε αυτή την εξέλιξη της συνεταιριστικής ασφαλιστικής που είναι πολύ σημαντική και που καταλαβαίνω ότι σήμερα θα ακούσουμε σε λίγο πολλά σημαντικά πράγματα για το μέλλον της, θέλω να πω στον Υπουργό ότι κράτησα πολύ καλά τα λόγια που είπε και σε μια τέτοια εκδήλωση είναι αναγκαίο λοιπόν να τα θυμίσω. Καμία χώρα του σύγχρονου κόσμου δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα καιρικά φαινόμενα με ίδια μέσα. Στη Φλόριντα, που είχαμε τη μεγάλη καταστροφή, αποζημίωσαν οι ασφαλιστικές εταιρείες το 87% των καταστροφών που έγιναν. Στη Γερμανία, το 80%. Στην Ελλάδα, το 7%. Αυτό σημαίνει ότι αν δεν βρούμε μία διασύνδεση το να πείσουμε τον κόσμο, εγώ δεν είμαι υπέρ ούτε του να, ουσιαστικά να τον αναγκάσουμε να γίνει υποχρεωτικό, αλλά να δώσουμε κίνητρα να ασφαλιστούν επιχειρήσεις, κατοικίες. Στη Θεσσαλία είχαμε 2,5 δισεκατομμύρια ζημιές. Άρα αυτό σημαίνει ότι αν είχαμε δώσει τα κίνητρα, τα χρήματα που γλίτωνε η πολιτεία από αυτό το σκοπό θα ήταν σημαντικά και θα μπορούσαν να είναι σε παροχές. Πώς θα ασφαλιστεί ο κόσμος? Είναι πολύ σπουδαίο το βήμα του 10% που έγινε στον Έμφυα, αλλά και το 30% δεν θα ήταν άσχημο. Το 10% κοστίζει 40 εκατομμύρια και το 30% κοστίζει 120. Μα 2,5 δισεκατομμύρια ήταν οι ζημιές εκεί. Υγεία, μια και το αναφέρατε. Εάν στην πανδημία δεν υπήρχαν οι ασφαλιστικές εταιρείες ιδιωτικές, θα κατέρεε το σύστημα. Γιατί, όπως ξέρετε, η πολιτεία έστελνε τους ασθενείς στα ιδιωτικά νοσοκομεία για να τα κρατήσει για τον κορονοϊό. Άρα, μπορούν να υπάρξουν κίνητρα στον χώρο της υγείας, κίνητρα στον χώρο της σύνταξης. Δεν μπορεί καμία πολιτεία, κανένα κόμμα να εγγυηθεί τη σύνταξη του μέλλοντος λόγω του δημογραφικού, των τεράστιων προβλημάτων. Άρα, δώστε κίνητρα ώστε να μπορέσουν να έχουν ιδιωτική ασφάλεια. Και τέλος, οι αστικές ευθύνες. Γιατί υπάρχει αστική ευθύνη αυτοκινήτου?
υπάρχει, γιατί ουσιαστικά λέει η πολιτεία παγκοσμίως ότι αν υπάρξει ένα σοβαρό περιστατικό ζημιάς, δεν μπορείς να το αποζημιώσεις, είτε είναι υλικές ζημιές, σωματικές βλάβες, με το όριο του 1,5 εκατομμύριου. Και γιατί έχει τη δύναμη ο ηλεκτρολόγος, ο υδραυλικός, ο μηχανικός να αποζημιώσει? Θα τον πάμε φυλακή αν εξαιτίας του γίνει μια μεγάλη καταστροφή? Ποια είναι η συζήτησή μας? Όλα αυτά που σας περιγράφω είναι η ευρωπαϊκή προοπτική. Η Κύπρος έχει το 4,5% του ΑΕΠ και η Ελλάδα έχει το 2,2%. Ποια είναι η διαφορά όμως? Δεν είναι ότι υπάρχει λιγότερη συντήρηση στους Έλληνες, είναι ότι υπάρχει καλύτερο νομικό πλαίσιο στην Κύπρο, στην Ευρώπη είναι 7,5% για τον ίδιο λόγο. Είναι νομίζω κατάλληλη και όρημη εποχή να συμβεί αυτό. Είναι απόλυτα δεδομένο ότι μελλοντικά θα έχουμε και άλλες φυσικές καταστροφές. Μακάρι να μην έχουμε. Είμαστε μια χώρα σεισμογενής και είναι αναγκαίο. Και βεβαίως ο εξευρωπαϊσμός της νομοθεσίας ελληνικής στον ασφαλιστικό κλάδο είναι υπέρ και της πολιτείας και των, θα έλεγα, και των επιχειρήσεων και των καταναλωτών, των ιδιωτών. Θέλω λοιπόν να ολοκληρώσω με αυτό ότι για μένα και σήμερα ακόμη η συνεταιριστική ασφαλιστική αποτελεί ένα φάρο στην ιδιωτική ασφάλιση, γιατί έχει ένα έργο το οποίο δεν είναι μόνο ασφαλιστικό, είναι κοινωνικό, είναι η στήριξη πολλών ανθρώπων, είναι η εταιρεία που πραγματικά πολλές φορές όλοι καταλαβαίνουν ότι η ύπαρξή της βοήθησε την αλλαγή της σκέψης των ιδιωτικών ασφαλιστικών εταιριών απέναντι στην πρωτογενή παραγωγή. Θέλω να ευχαριστήσω με την ευκαιρία αυτή και τις προηγούμενες ηγεσίες, αλλά και τις σημερινές, και τον κύριο Κοντό και τον αγαπημένο μου φίλο τον Δημήτρη Ζορμπά για την ευκαιρία που είχα στο παρελθόν να έχουμε κι εγώ κομμάτι αυτής της εταιρείας. Σας ευχαριστώ πολύ. Λέω, εφόσον είναι εδώ ο κύριος Αυγενάκης, ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, να ακούσουμε και το δικό του χαιρετισμό και στη συνέχεια, κύριε Πρόεδρε, θα προχωρήσουμε. Μετά τον φίλο μου τον Αλέκο τον Κοντό, πρώην Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, με μια εξαιρετικά πετυχημένη πορεία, θεωρώ ότι εγώ έχω ελάχιστα να προσθέσω. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητές συνάδελφοι στην κυβέρνηση, φίλες και φίλοι, αγαπητέ φίλε Αλέκο, στελέχη της συνεταιρεσίας ασφαλιστικής, επιτρέψτε να χρησιμοποιήσω εγώ τον παλιό όρο. Είναι χαρά μου που βρίσκομαι εδώ. Ζητώ συγγνώμη την καθυστέρηση, αλλά είχαμε ονομαστική ψηφοφορία στη Βουλή. Οπότε με ανάγκασε να παραμείνω εκεί μέχρι ότου να ψηφίσουμε και αμέσως μετά να μεταβώ εδώ σε αυτή την εξαιρετικά ενδιαφέρουσα εκδήλωση. Μια εκδήλωση που ακουμπά την καρδιά των ανθρώπων της αγροτιάς. Την καρδιά του υγιούς συνεταιριστικού κινήματος, το οποίο και στηρίζουμε και αναγνωρίζουμε και συνεργαζόμαστε. Την ίδια στιγμή, αγαπητέ φίλε Αλέκο, ερχόμαστε και εμείς ως κυβέρνηση σε ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας, όπως άλλωστε επιβάλλει και η μακρά και η ειλικρινή φιλία που έχουμε χρόνια τώρα χτίσει, να σας ανακοινώσω ότι έρχεται και ο νέος κανονισμός του ΕΛΓΑ. Είναι κάτι παρεφερές, συγγενικό θα έλεγα, είμαστε στο ίδιο μήκος κύματος. Ερχόμαστε λοιπόν να ανοίξουμε τον διάλογο για την πραγματική ζήμωση, την πραγματική διαβούλευση για ένα νέο ασφαλιστικό φορέα που θα είναι το πραγματικό μαξιλάρι, συμπληρωματικά με το δικό σας, στους ανθρώπους που παράγουν, που μοχθούν, που καλούνται να αντιμετωπίσουν τα δόντια της κλιματικής κρίσης που πλέον είναι εξαιρετικά κοφτερά και επικίνδυνα. Είμαι βέβαιος ότι ο συνδυασμός αυτών των δύο, συν ο συνδυασμός της υγιής και πραγματικής ειλικρινής συνεργασίας με την ΕΘΕΑΣ, με τους συνεταιριστικούς φορείς της χώρας μας, με τις ομάδες παραγωγών, με τις επαγγελματικές οργανώσεις, αλλά και με στελέχη που έχετε υπηρετήσει από διάφορες θέσεις ευθύνης κατά διαστήματα τον πρωτογενή τομέα, είμαι βέβαιος ότι μπορούμε να κάνουμε εξαιρετικά πράγματα. Ένα έχω να πω μόνο, ότι νιώθω πολύ τυχερός, νιώθω ευλογημένος που καλούμε να υπηρετήσω σε μια τόσο κρίσιμη στιγμή αυτό τον εξαιρετικά κρίσιμο τομέα, του πρωτογενού τομέα για τη χώρα μας. Και κινούμενος και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, μόλις χθες αργά το βράδυ επέστρεψα, θέλω να σας πω ότι πλέον η συζήτηση και ο ρόλος της γεωργίας και αλληλείας έρχεται σε ένα υψηλότερο επίπεδο αν συγκρίσει με αυτό που είχε διαμορφωθεί το προηγούμενο διάστημα. Μιας και η κοινότητα περισσότερο είχε στραφεί στο θέμα του περιβάλλοντος και σε δεύτερη μοίρα, κακώς κατά τη γνώμη μου, είχε αφήσει το θέμα του πρωτογενού τομέα. Αυτά τα δύο είναι ελέγδετα. Είναι λάθος αυτός ο διαχωρισμός και αυτή η διαφορά ταχύτητας που είχε διαμορφωθεί μεταξύ των δύο κομβικότατων θεμάτων. Εύχομαι λοιπόν καλό τάξιδο. Το νέο όνομα να είναι καλότυχο, να έχουμε άριστη συνεργασία και στο τέλος όλα αυτά που οραματιζόμαστε, δουλεύουμε, επεξεργαζόμαστε, να είναι χρήσιμα για τους αγρότες, κτηνοτρόφους, αλληλείς και μελισσοκόμους της χώρας μας. Να είστε καλά, καλή πορεία και πάντα επιτυχίες.